Το τελικό αποτέλεσμα θα είναι αυτό. Θα το δούμε στο επόμενο tutorial. Αλλά μπυρίζει τόσο όμορφα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Part 2. Σε αυτό το part θα βάλουμε τον ήλιο και το φεγγάρι. Στο προηγούμενο επεισόδιο φτιάξαμε μία γη και τα σύννεφα νερούνται λίγο πάνω από τη γη. Οπότε γυρνώντας πίσω στο κώδικά μας, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι αρχικά να εντάξουμε μία νέα έννοια, η οποία είναι το 3 group. Αυτό μπορείτε να το σκεφτείτε σαν ένα φάκελο που έχει μέσα αρχεία. Δηλαδή, αντί να παίρνουμε κάθε αντικείμενο ξεχωριστά, π.χ. sin add sphere και sin add clouds, μπορούμε να τα βάλουμε μέσα σε ένα group και να κάνουμε sin add group. Οπότε, ξεκινώντας αυτό, αν πάμε στη γραμμή 51, μπορούμε να φτιάξουμε ένα earth group και μπορούμε να βάλουμε μέσα τα clouds και το sphere, το οποίο είναι η γη μας. Με ένα μικρό reordering εδώ πέρα για να μην σκάσει και να μας πει ότι το κάνουμε πριν το κάνουμε initialize. Μπορούμε τώρα να πάμε στη γραμμή 69 και sin add earth group. Κάνοντας save λοιπόν και refresh, βλέπουμε ότι δεν άλλαξε τίποτα, αλλά έχουμε βάλει μόνο ένα αντικείμενο, μόνο ένα group στη σκηνή, αντί να τα βάλουμε και τα δύο ξεχωριστά. Γιατί το κάναμε αυτό τώρα? Γιατί θέλουμε να βάλουμε τη γη σε τροχιά γύρω από τον ήλιο, και επειδή αυτή τη στιγμή η γη απαρτίζεται από δύο σφαίρες, τα σύννεφα και τη γη, αντί να κάνουμε τα μαθηματικά της πράξης και να μετακινούμε και τις δύο σφαίρες ξεχωριστά, κάνουμε τα μαθηματικά για το group, τον πατέρα, και τα παιδιά ακολουθούν. Οπότε, αν μετακινούμε το group γύρω από τον ήλιο, τα παιδιά θα έχουν το position relative στον πατέρα. Για να φτιάξουμε λοιπόν το φεγγάρι, χρειαζόμαστε δύο πράγματα. Τη γεωμετρία που θα είναι μια σφαίρα και το material, το textures. Το textures, όπως είπαμε, είναι μια εικόνα που τη τυλίγουμε γύρω από μια γεωμετρία. Παίρνουμε λοιπόν το textures από τα official example του 3JS και ξεκινάμε να φτιάξουμε το φεγγάρι μας. Το φεγγάρι μας θα είναι ένα mesh, το οποίο θα έχει μια γεωμετρία σφαίρας 40% του μεγέθους της γης και θα έχει και ένα mesh material, το οποίο θα έχει το textures σαν map και roughness 1. Το roughness σημαίνει ότι πόσο λίο ή πόσο άγριο θα είναι, πόσο αντανακλά το φως. 0 σημαίνει λίο, αντανακλά τελείως το φως σαν καθρέφτης, και roughness 1 σημαίνει ότι είναι τραχή, είναι άγριο και αντανακλά ομοιόμορφα το φως σαν πραγματικότητα, σαν έχει βράχους κλπ. Από εκεί και πέρα χρειαζόμαστε το φεγγάρι να είναι 4 μονάδες μακριά από το κέντρο της γης. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πάμε στο moon position χ και θα το κάνουμε κατά 4 μονάδες πιο μακριά. Μετά θα φτιάξουμε ένα group όπως φτιάξαμε και πριν, θα βάλουμε μέσα το moon και θα το βάλουμε στη σκηνή. Κάνοντας save και refresh, βλέπουμε ότι έχουμε και το φεγγάρι που είναι κοντά στη γη και μπορούμε να κάνουμε rotate και να το δούμε. Το τελικό αποτέλεσμα θα είναι αυτό, αλλά προς το παρόν μην απογοητευτείτε, γιατί ο ήλιος δεν θα είναι τόσο φωτεινός και λαμπρός, απλά θα είναι μια σφαίρα με ωραία textures. Θα το δούμε στο επόμενο tutorial πώς μπορούμε να τον κάνουμε να λαμπυρίζει τόσο όμορφα. Οπότε, συνεχίζοντας λοιπόν, για τον ήλιο τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να φτιάξουμε πάλι ένα αντικείμενο, ένα mesh, το οποίο θα έχει μια γεωμετρία σφαίρας, η οποία θα έχει τριπλάσιο μέγεθος από τη γη και θα έχει ένα material που αντί να το κατεβάσουμε αυτή τη φορά θα το φτιάξουμε. Σε επόμενο επεισόδιο θα εξηγήσω ακριβώς πώς δουλεύει αυτό, αλλά σκεφτείτε ότι είναι ένα τετράγωνο χαρτί βαμμένο βαθύ πορτοκαλί και έχει 1200 random πινελιές πάνω του με χρώμα χρυσό, λευκό, κόκκινο και πορτοκαλί. Κάνοντας λοιπόν save και refresh, βλέπουμε ότι ο ήλιος είναι στο position που είχαμε βάλει το direction light και φωτίζει τη γη κατά αυτή την κατεύθυνση. Στο επόμενο επεισόδιο θα τον κάνουμε να φωτίζει και θα βάλουμε και τα animation να γυρνάνε όλα ωραία και καλά. Γράφτε μου αν έχετε κάποια απορία και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.